Δεν θα κοιμηθείς εσύ. Πότε θα φύγουμε? Ο Τσέ μου είπε θα σε βοηθήσει. Σε περιμένει. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Εγώ σου λέω να φύγουμε και εσύ μου λες να μείνω και ότι ο Τσέ θα με βοηθήσει. Δεν καταλαβαίνω. Θα με τρελάνεις. Ούτε εγώ καταλαβαίνω. Εσύ θα με τρελάνεις. Μου το υποσχέθηκες. Και τι περίμενες να σου πω? Όχι. Στο κάτω-κάτω δεν σε πίστεψα. Στη φυλακή ήσουνα. Δεν ήρθα για δουλειά. Θα φύγω. Τα εργαλεία του πατέρα μου ήρθα να πάρω. Κάπου εδώ τα έχω, εκεί στη γωνία πρέπει να είναι. Χοντρούλη. Ρε. Πώς άλλαξες, ρε. Εσύ αδυνάτησες, ρε. Σήμερα βγήκες. Σήμερα μπαίνω.
Καλά είσαι. Καλά, εσύ. Καλά. Καλά ρε μαλάκα. Έτσι κάνουν οι φίλοι. Βγήκες ούτε φωνή ούτε ακρόαση, να πούμε. Και άλλαξες και look. Τρώμα ξανά σε γνωρίσω, άμα δεν άκουγα τη φωνή σου. Μιλά ρε μαλάκα, τι ύφος είναι αυτό. Ο Τσέπε να έρθουμε να σε πάρουμε σε κοτό. Θέλει να σου πει ευχαριστώ που... είπε ό,τι χρειαστείς. Έλα στις μαλακίες τώρα, ξέρω πώς είναι. Με ξανακουμπήσεις. Με ξανακουμπήσεις γιατί θα γαμηθούμε. Καταλάβες. Σιγάρε. Πολύ μου άπτο έχεις γίνει. Τι να σου πω τώρα, ε? Η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Στο έχω πει χίλιες φορές. Δεν τους θέλω μέσα στο σπίτι μου. Εσύ δεν έλεγες πως δεν θα ξαναμπλέξεις. Πάλι στην αστυνομία θα τρέχω. Σκάσε, γαμώ το Χριστό μου, τελείωσε! Δεν θα μείνω. Τα πράγματά μου ήρθα να πάρω. Το βγάζεις να στο πλύνω. Δεν με πιστεύεις, έτσι. Καλά καλότε που είναι, δεν ξέρεις. Άσε με πάρει να εγκρεμιστεί και το σπίτι. Πώς θα ζήσεις, ε? Εκεί κάτω δεν έχει τίποτα. Μην ανησυχείς, κάτι θα γίνει. Και πόσο θα μείνεις? Όσο χρειαστεί. Ώσπου να ξέρω ότι μπορώ να γυρίσω πίσω. Ώσπου να τους ξεχάσω. Χρειάζομαι λεφτά. Πάρε αυτά. Δεν είναι πολλά. Ξέρεις εσύ το πατέρα σου. Για τις πρώτες μέρες, μέχρι να βολευτείς. Μόλις μπορέσω θα σου ξαναστείλω. Σε ευχαριστώ, Αθηνά. Κώστα, τι έγινε ρε, ο Αγγέλης είναι.
Όπου και να πας. Once upon a time, there was a king who lost his way in the forest. And he feared he would die if he did not find a way out before nightfall. He was about to give up hope when an old woman appeared. I will show you the path if you marry my daughter. She said, as the king's first wife was dead and the old woman's daughter was very beautiful, the king agreed. Εμένα με λένε Ευαγγέλη, εσένα? Αγγελική. Φτάσει στη Μοσλεργό Σκουρ Πρεμιέρι. Κοιτάξτε να σα πω, αυτό μάλλον δίψαγε και έτσι μπήκε στο εχθροφείο. Έσφαξε ω ακοτό που λάντεχε. Ύστερα ρίξανε μέσα τα σκυλιά. Έχω πει χίλιες φορές, άμα σου πει ότι τώρα έτσι και έτσι, εσύ θα του πει το κετό. What time is the wolf getting here? He's late, huh? Η εξαφάνιση των ειδών οδηγεί τη φύση σε μια κατάσταση ομοιομορφίας. Τι λες το? Που είναι καταστροφική και για το περιβάλλον. Δίκος εδώ, μα πώς βρέθηκε, μου είχαμε φάει όλους. Αφού σου λέω, με περιμένουν τα παιδιά που να είναι το φέρουν, έχουν έρθει και τα κανάλια. Κι εγώ σου λέω να κάτσεις να δώσεις ένα χέρι. Τι θες τώρα, ε? Εσύ έδωσες άδεια στη Φιλιππινέζα. Σου είπα εγώ να δώσεις άδεια στη Φιλιππινέζα. Δεν έχεις να πας πουθενά, θα μείνεις εδώ, τέλειο. Ναι, καλά, τραγούδα μας τώρα. Έλα, βασιλιά μου. Έλα, κατερινούμε, έλα. Όχι το κουτσό, ρε, το κουτσό. Ναι, έρχομαι, ένα καλά, σου λέω, έχεις το μέσο. Τι να σου φέρω? Δύο καφεδάκια τουρκικά. Σκέτα. Ναι, έλα, εντάξει, κλείσε το. Φτιάξε ένα ελληνικό σκέτο για το παιδί από εδώ. Διπλό. Όχι διπλό. Δύο. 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 Ένα σκέτο και ένα γλυκί βραστό. Από πού έρχεσαι? Από Αθήνα έρχομαι. Άμα είναι της μηχανής, άστο καλύτερα. Πω, ρε φιλαράκι, με σφάξεις. Είσαι και Βερακλής.
Ψήσω στο Πετρογκάζ. Να σου πω, κάν' τον μόνος, εγώ την κάνω. Έλα, ρε μαλάκα, θα νοβγαίνω. Έννοια σου, θα παντρευτεί και θα μπει σε τάξη. Να το δω και να μην το πιστέψω. Χιλιόμετρα, τι θέλεις να το πάρεις στην πρωτεύουσα μέσα. Όλα τα έχει, ρε μάνα. Έχει... Βιάζεσαι σας. Δεν θέλω αυτό. Εντάξει τώρα, πάρ' το εδώ, μας ζητάνε για την Αυστραλία. Καπούτ. Δεν θέλω αυτό. Έχει πέσει ο σφόρος κάτω και θα βρέξει και θα ανθίσει. Θέλω δάσος, βάλτ, με τάνμπομ, είδε τάνε... Christmas tree, oh Tannenbaum, oh Tannenbaum. Κοντά είναι το δάσος, 10 χιλιόμετρα, θα το εισπνέεις. Και πώς από εδώ αν επιτρέπετε? Στο παραδείσι πηγαίνω. Στο παραδείσι? Καλά τρελός είσαι. Τι να κάνεις εκεί κάτω? Εκεί μόνο νεράιδες έχει. Αλλά είναι χρόνια τώρα που... Πώς θα πάω εκεί? Βγαίνοντας από το μαγαζί, πάρε το δρόμο απέναντι από την εκκλησία και θα φτάσεις στο νεκροταφείο. Εκεί θα δεις έναν λόφο. Αφού τον ανέβεις, κατεβαίνοντας, θα δεις ένα ρέμα και ένα γιαφύρι ξεδοτιασμένο. Τώρα δεν έχει νερό. Για να κόψεις δρόμο, το λέω. Πάρε το μονοπάτι και θα φτάσεις μέσα στο χωριό. Αλλά τσάμπα ο κόπος, τι πάει να κάνεις εκεί, δεν είναι κανείς. Θα μου φέρνουνε, πρόεδρε. Τι έγινε με τα οικόπεδα? Θα τα βρούμε. Ασήκωτο είναι. Τα έτρες κουβαλάς. Για χαρά. Για χαρά. Ποιος είναι πάλι αυτός? Δεν ξέρω.
Gabre! Εσύ είσαι που βάλες τη φωτιά στο φαρμακόρι. Κάτι χόρτα αρπάξανε. Έβαλα να κάψω τη σαβούρα. Αυτά. Αυτά. 98 ευρώ. Τι φτιάνεις εκεί κάτω. Εσύ, Γεωργία, πόσους Αλβάνους έχει ο άντρας του γιο της? Καμιά δεκαπενταριά. Μπορεί να μου τους δώσει. Ναι, με. Πότε ξεμπερδεύει? Σε καμιά εβδομάδα. Πες μου με ξεχάσει, εντάξει? Εντάξει. 100. Το φαρμακόρι τι τον είχες? Έχω ένα ποδήλατο και θέλω καινούρια λάστιχα. Πού θα βρω, ξέρεις? Λάστιχα. Κάτω στην πόλη. Α, άμα πάρει τίποτα ταυτί σου για μαραγκοδουλειές. Αν ακούσω κάτι θα σου πω. Αλλά μην περιμένεις και πολλά πολλά. Δεν είπαμε και να τον συλλάβεις, αλλά να τον πιάσεις και να του πεις δύο κουβέντες καθαρές. Ποιος είναι που δεν κρατάει σκούφια του, τι σκοπό έχει? Ήρθε εδώ φάντης μπαστούνι. Να μην ρωτήσουμε. Έχουμε σπίτια εκεί πάνω, περιουσίες. Που τα αφήσατε και ρημάξανε. Να μην ενδιαφερθούμε. Με αυτά που ψώνησε, μάλλον για να μην ήρθε. Αφού μου ζήτησε και δουλειά. Μωρέ, καλά έκανε και ήρθε. Ο πρώτος είναι ή ο τελευταίος. Αλλά εγώ ξέρω όταν πας σε ένα ξενοτόπο, λες, είμαι αυτός και αυτός. Ήρθα να μείνω και καλώς σας βρήκα. Τούτος εδώ το κεφάλι κάτω και με τριμμένα τα λόγια του, με το τσιγκέλι. Με το καλημέρα σας κόντεψε να μας κάψει.
Καλά τρελείς, ρε παιδάκι μου, το χτυπάς το μηχάνημα. Αγόρε, να έχουμε το νούμερο. Τι σουτ, γι' αυτό σε πετάει ο γέρος έξω. Όπως φυλάει τα ρούχα του που λένε. Μίλα και εσύ, ρε Γιάννη. Καλά, εμπρισμό ήθελε να κάνει. Να κάψει, λέει, τη σαβούρα ήθελε. Ας μην ήταν ο Αλμπέρτο και θα λέγαμε άλλα τώρα. Εγώ στο είπα από την πρώτη στιγμή. Εμένα το μούτρο του δεν μ' αρέσει. Και ο πιανού δεν μας αρέσει το μούτρο. Εσένα δεν σου έχει τύχει με το που θα δεις κάποιον να μην τον πας. Πώς δεν μου έχει τύχει. Με σένα. Αυτός είπε ότι έχει ξανάρθει μια φορά, δεν είπε. Ε, μπαμπά. Ευχαριστώ. Τι δουλειά έχει μόνος του στο αρημοχώρι. Ήρθε να κάνει τι. Εξώνει και ακρύβεται. Ψάκτω αυτό. Μα πώς θα ζήσει εκεί. Εκεί δεν έχει τίποτα. Για να μένει κάποιος εκεί κάτω σε απόγνωση θα είναι. Έλα, έλα, έλα. Εντάξει, εντάξει. Τι μιλάμε τώρα εμείς. Ο Πέτρος θα το κανονίσει. Από πού ξεφύτρωσε, να μάθουμε το όνομά του, βρέδερφε. Στάσου μου διαλύσει το μαγαζί με τρελή που έχω μπλέξει. Εγώ θα την διώξω μια μέρα αυτή, θα την γλιτώσει. Άντε, μπράβο, απαγορεύεται πέστης. Δεν χρειάζεται να γίνουμε και αβούκινο. Σιγά, λερώθηκε η γύφτισσα. Πόσες φορές το έχω πει, ε? Όπα, παραλίγο. Καλημέρα. Καλημέρα. Το σου λούπωσες λιγάκι, ε. Αλλά έχεις ακόμα δουλειά από ό,τι βλέπω. Δεν μου λες. Με τον Γιώργο Φαρμακόρη, τι σχέση έχεις? Παππούς μου ήταν. Σοβαρά. Και πώς δεν σε έχουμε ξαναδεί εδώ? Είχα έρθει μια-δυο φορές μικρός με τον πατέρα μου. Ίσα που θυμόμουν το σπίτι. Μάλιστα. Πάντως, από ό,τι βλέπω, για να μπεις σε τόση φασαρία, σκοπεύεις να μείνεις. Πού είναι το περίεργο? Μετανάστης, δηλαδή. Όχι μετανάστης. Πολιτικός πρόσφυγας. Γιατί? Όχι, να λέω. Μόνος εδώ στην ερημιά του Θεού, ξέρω. Ήρθα να λύσω τα υπαρξιακά μου. Ξέρεις, να ζει κανείς ή να μην ζει. Αλλά σαν πολλά δε ρωτάς, ε? Ποιος έστειλε, τι θες από μένα? Ούτε μπάτσας να είσαι. Μωρέ, μπράβο, τι διάολο, στο κούτελο το έχω γραμμένο.
Εσύ τα φτιάχνεις αυτά. Το μεταφορικό μέσο πρώτο, οικολογικό. Εκεί στο σκαμμένο θα φυτέψεις. Έτσι λέω. Να με συμπαθάς αν σε ζάλισα, αλλά εμείς εδώ έτσι το έχουμε. Για να βάλουμε κάποιον στο σπίτι μας, ρωτάμε πρώτα να μάθουμε. Εσύ ήρθες σπίτι μου, όχι εγώ στο δικό σου. Σωστά. Ήρθα γιατί έμαθα ότι ζητάς δουλειά. Φτιάξεις κάτι και σε μένα. Πέτρο με λένε. Βολιώτης το επώνυμο. Το σπίτι μου είναι στα Καμένα, το πρώτο που θα δεις. Όποτε έχεις καιρό. Από καιρό και αύριο άμα θες. Το Σάββατο καλύτερα. Θα είμαι από το πρωί εκεί. Μήπως ξέρεις τι μας είναι αυτό. Σάββατο σήμερα. Να φύγω. Όχι, όχι, περίμενε. Θα γυρίσω μετά. Όχι ρε παιδάκι μου, περίμενε. Θα έρθω μετά. Έλα μέσα. Έλα μέσα. Εγώ θα βάλω καφέ, θες? Όχι, ευχαριστώ. Ρίξε μια ματιά γύρω, κάτι θα βρεις. Έχει ρημάξει. Και εγώ τι θέλεις να κάνω, να τον κρεμίσω και να το φτιάξω από την αρχή? Με κοροϊδεύεις. Εντάξει, στάς τώρα. Εντάξει. Συγγνώμη, τι λέξη, συγγνώμη, δεν την ξέρεις? Όχι, δεν την ξέρω. Ό,τι και να πεις, έχεις δίκιο. Η αρρώστια του επαγγέλματος. Είπα να δω τι κάνεις εκεί πέρα μόνος σου. Είναι και οι άλλοι που ρωτάνε, ανθρώπινη περιέργεια. Τσέστη. Με έπιασες και στον ύπνο. Έλα πάνω να βάλω ένα κρασί. Άλλη φορά. Δεν έχει άλλη φορά, τώρα. Δεν μπορείς να φύγεις. Έλα. Και γαμώ τη φέρα, έτσι. Πάει στην υγειά μας. Άμα θες μου λες, μην το πάρεις και για ανάκριση. Τη δουλειά, από την έμαθα. Από τον πατέρα μου. Είχε ξυλουργείο και με έπαιρνε μαζί τα καλοκαίρια. Και άφησε στρωμένη δουλειά και ήρθες εδώ. Πολλά ρωτώ. Ρώτα κι εσύ. Κουβέντα θέλει δύο. Καμινέτο έχεις. Αυτές οι τρύπες εδώ δεν είναι σκάσιμο. Σαράκι. Δεν σου είπα εγώ ότι θα σου βρω δουλειά. Θέλει κάψιμο. Παίζεις. Τι. Σκάκι. Μόνος μου. Εδώ με ποιον. Στην Αθήνα κάτι γινότανε. Παίζω καμιά φορά με το κομπιούτερ στο τμήμα, αλλά με ξεσκίζει. Μη μου πεις ότι ξέρεις. Όχι.
Καλημέρα! Ρε Αλμπέρτο, πιάσε τα τσουβαλάκια από την καρότσα, ρε. Άντε, μπράβο. Καλημέρα. Τι γυρεύεις μου στο σπίτι μου. Δουλεύω κάτω στο Πέτρο και είπε μου. Τι κάνεις εκεί μέσα, πώς μπήκες. Ανοιχτά είχες. Ρε, τράβα έξω από το σπίτι μου, ρε. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Ο Πέτρος μου είπε να έρθω. Φώναξα, δεν απάντησε κανείς. Εκεί μέσα τι έψαχνες. Ποιος σου είπε να μπεις. Κοίτα, δεν γυρεύω φασαρίες. Ο Πέτρος είπε μήπως έχεις να μας δανείσει. Ρε, τράβα έξω γαμώ το Χριστό σου, ελληνικά μιλάω. Τι κάνεις εσύ με τον Πέτρο δεν με ενδιαφέρει. Και αν θέλει κάτι ο Πέτρος να του πεις να ανέβει να το ζητήσει ο ίδιος. Εγώ παρεδώσω με αδερφές δεν έχω. Τι γελάς, ρε. Και μην ξαναπατήσεις το ποδάρι σου εδώ μέσα, ακούς. Δίνε του. Τι κοιτάς. Δίνε του, είπα. Άιντε, κόλλα. Σου ρε αλήτη που θα σηκώσεις χέρι μες στο σπίτι μου. Θα πάρεις πόδι από εδώ χαμακούς. Από τι πούρτα θα σε στείλω, τσοκλάνη. Το καμινέτο είναι σπίτι. Άντε γιατί θα με φάει και εμένα το σαράκι. Τι έγινε, τι σου είπαν. Τι μου είπαν. Θέλει να σου κάνει μήνυση. Μήνυση, τι μήνυση. Φοβάσαι. Ναι, φοβάμαι, δεν θέλω μπερδεμάτα. Το χτύπησες, δεν το χτύπησες. Τον χτύπησα. Εντάξει, μαλακία μου, δεν έπρεπε να τον χτυπήσω. Αλλά γι' αυτός με το που με είδε άρχισε να φωνάζει, να με βρίζει, κλέφτη, αδερφή, τσογλάνη, να με σπρώχνει. Εντάξει, μου ανέβηκε και εμένα το αίμα στο κεφάλι. Και εσένα όποτε σου ανέβει το αίμα στο κεφάλι, βαράς όποιον βρεις μπροστά σου. Τέλος πάντων, τελείωσε τώρα. Εγώ φταίω που σε έστειλα. Δεν τον ξέρω. Μόλις έχει τσακωθεί. Αλλά δεν είναι κακός. Η κακή είναι στη φυλακή. Θα καθίσεις τώρα. Έχω στραβολεμιάσει. Όλα γι' αυτόν γίνονται. Άμα τον εστριμώξεις, τελειώνει το παιχνίδι. Κάπου χάθηκε αυτό και από τότε δεν αξιώθηκα. Δεν είχα και με ποιον να παίξω.
Λοιπόν, άκου. Δεν είναι για τη μήνυση. Έχω κάνει κάτι χρόνια μέσα για διάφορα. Δεν έχω 3 μήνες που βγήκα. Όσο καιρό είμαι εδώ. Έφυγα από την Αθήνα για να μην μπλέξω πάλι. Και κάνεις ό,τι πρέπει για να μην μπλέξεις. Μπράβο, μπράβο. Μια κουβέντα σου είπανε και τους κήρυξε τον πόλεμο. Καλοκαιρινό το έκανες. Στο κάτω-κάτω δεν σε ρώτησε. Σιγά, εντάξει, δεν με ρώτησε, αλλά σιγά μη και δεν ξέρεις. Θα παίξουμε τώρα. Πλάκα μου κάνεις. Θα μας πιάσει η νύχτα. Πάντως εγώ δεν φταίω. Το νευρικό μου σύστημα είναι τέτοιο. Μερικές φορές δεν συνεργάζεται. Την πατάω σαν εκείνο σε αυτήν την ταινία που του φεύγει το χέρι και ήθελα να το πνίξει. Αλλά να ξέρεις ότι με αυτόν τον μπούστι δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Παίζουν. Ανθίσαν οι Πασχαλιές Χριστουγεννιάτικα, δεν το πιστεύω. Ναι, μύρισε. Όπου μύρισε, μύρισε. Σματάρει στο τέλος όπως δεν κατάφερε πήρε ο αρχηγός ο Λούκα Ζελέγκα. Δεν μου λες, τι έγινε στην ιδιότητα. Θάλασσα βγάζονται. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ξεκινούν από τα δεξιά με το Ρεβεγιές. Κοίτα, ήθελα να σου ζητήσω συγγνώμη. Ξέχασε το, τελείωσε. Μαλπράντ. Εμένα το θερμοκήπιο όσο δεν με ενοχλεί. Αλλά άμα είναι κάντε κάτι με αυτό το μοντεράκι, κάθε φορά που παίρνει μπροστά μου τρυπάει το μυαλό. Τι πίνεις, αγεράσω κάτι? Όχι, ευχαριστώ. Η φάση αυτή στο 14ο λεπτό. Και ένα σφύριγμα που προκαλεί διαμαρτυρίες από τους άλλους φιλάθλους και τον Περσό. Το φάουλ για την Τσεχία, τα σφυρίγματα. Τι σφυρίζει ο άνθρωπος, Θα δούμε νωρίτερα την ευκαιρία. Τι θα πει τι σφυρίζει, ρε, αφού είναι εγκληματίας. Έπρεπε να τον έχει πετάξει έξω από το πρώτο ημίχρονο, ρε. Άρε, πουλημένη, ρε. Πόσες φορές το έχω πει, Μάζεψε τα και δίνε. Τώρα. Εδώ μέσα δεν έχει να πατήσει. Η Τσέχη με τον πάρος που δεν μπορεί από την πάσα του Γκριγκέρα. Η Γαλλία για να φτάσει στο τελικό νίκησε 2-0 την Τσεχία, 3-1 την Ελλάδα, 2-0 το Βέλγιο και στο τελικό 2-0 την Ελβετία. Μια ώρα πριν την αλλαγή του χρόνου είστε πάντα συντονισμένοι στο ράδιο Αχαιός και ακούτε την καλύτερη μουσική της πόλης. Θα σας ευχόμαστε και εμείς λοιπόν όλες τις γνωστές κοινοτοπίες για καλή χρονιά, υγεία, ευτυχία, ειρήνη και το επόμενο τραγούδι το αφιερώνουμε σε όλους τους ερωτευμένους. Δυο πουλιά φιλιούνται σε ένα δέντρο. Άιντε πέφτει λάβα, λάβα απ' τα φιλιά τους. Δικό σας είναι? Όχι. Καλημέρα, Μιχάλης. Έλληνας είσαι? Ο Πέτρος με έστειλε. Ο αστυνόμος? Ναι. Και τι θες? Δουλειά, μήπως έχει να κάνω κανένα μεροκάματο. Τι κάνεις, αλυσοπλίωνο, ξέρεις? Ναι. Ένα 20άρικο, δίνω και φαΐ το μεσημέρι. Μ' αρέσουν πολύ.
Έλα. Καλά, από το παραδείσι γιατί φύγανε? Η μισή φύγανε για τη Γερμανία. Κρατάμε. Σε κρατάω. Και η άλλη μισή ήρθαν εδώ και θα περνούν στον δρόμο. Εντάξει. Ναι, ναι, κράταμε. Σε κρατάω. Καλά, σε απόγνωση θα πρέπει να ήταν τα τυπάκια για να έρθουν να μείνουν σε αυτή τη γούβα. Κράταμε. Έλα. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Μπήκε. Ωραία. Ήρεμα, τι κάνεις εκεί? Άμα παίξεις τον τρελό εδώ, χάνεις τη Βασίλισσα. Τα παίρνεις γρήγορα, έτσι. Έλα, πάρ' το πίσω. Εγώ χάρης δεν θέλω, ας πούμε. Με τη δουλειά, τι έγινε, ευχαριστημένος? Μια χαρά. Για πότε πέρασαν 2 μήνες, ούτε που το κατάλαβα. Βρήκα για δεύτερη. Τι δεύτερη? Δεύτερη δουλειά. Διπλοθεσίτης. Εμπόριο. Καλά, ότι θα έπαιζα σκάκι με ένα μπάτσο, ούτε που το φανταζόμουν. Θες μ' άλλο ένα? Πάμε. Τι θες τώρα, να σου παραστήσω τον Άγιο? Όλοι τα παίρνουν. Α, στο τέλος, ένα την πληρώνει. Τι, εσύ είσαι ο ένας? Ο μοναδικός. Για λέγε. Μου δώσαν προαγωγή και με στείλανε εξωρή. Ναι. Εδώ. Πού εδώ? Σ' αυτό. Στην αρχή ήθελα να τεινάξω τα μυαλά μου στον αέρα. Ναι. Αγόρασα αυτό το σπιτάκι. Τι δικό σου είναι? Εσύ το αγόρασες αυτό εδώ, δικό σου είναι. Ωραίο σπίτι. Καλό. Χώρισα με τη γυναίκα μου. Εγώ με τον παππού μου. Εμείς δεν κάναμε παιδιά όμως. Αυτό ήταν, το είχαμε κάνει και παίζαμε απ' έξω. Άσχημα. Γιατί να μην μου το φτιάξει? Καλύτερο είναι να κάθεται εκεί να σαπίζει. Το δες πως το έκανε το δικό του. Κούκλα. Ναι. Θαύματα κάνει με τα χέρια του. Νερό, άμα θέλω, μου είπε να ορίστε πάρε από το πηγάδι μου. Ό,τι ζήτησε, πολύ σωστός. Να, εδώ είναι ο Πέτρος. Κάθε Σαββατοκύριακο θα παίρνω το Θανάση και τα παιδιά και θα πηγαίνουμε στο παραδείσι. Δεν συμφωνώ με αυτά τα πράγματα εγώ. Δηλαδή, ό,τι πω εγώ, εσύ μετά θα πεις το ανάποδο. Αντρόγινο είμαστε, αγάπη μου. Γιατί βρε, άσχημα θα είναι εκεί, στα δέντρα, να παρατήσει και αυτό το τσιγάρο. Και να αρχίσει το πουρο. Ξέρεις από πότε είχα να πάω εκεί? Από όταν ήμουν τρίτη δημοτικού. Μωρά, μα είσαι εκεί, τίποτα δεν θες. Βασιλιάς. Θα το πω και στους άλλους. Σιγά μην μας μάθει και πώς θα ζήσουμε τώρα. Αναστάση, πες του και εσύ κάτι, μωρέ. Ε, αποκριάτικα. Κυρία, θα είμαστε, υπόσχομαι, ναι. Έλα, γαμώ το κερατάκι μου, γαμώ. Τόσα λεφτά έχω πετάξει εγώ εδώ. Εντάξει, ρε Βιβίκα, εντάξει, θα το πω. Εντάξει, οκ. Ευχαριστώ, ε. Αρκεί να μην το ξανασπάσεις, έτσι. Κι εγώ σου λέω να μην του δίνουμε θάρρος, γιατί θα μας κάτσει στο σβέρκο αυτός. Μας καλοπιάνει τώρα, αλλά άντε μετά να το ξεφορτωθείς. Εξών κι αν σ' αρέσει να τον έχεις γείτονα. Ψάξτε αυτό. Γιατί εσύ περνιέσαι για καλύτερος? Τα ξέχασες τότε που κόντεψα να βγάλω το χτυκιό εξαιτία σου? Γεια. Γεια. Ένα κονιάκ, ένα διπλό.
Ωραίο. Κιτσάτο, αλλά ωραίο. Τι έγινε, ρε. Τρέχει τίποτα. Τρέχει τίποτα. Κουβάθηκες, έτσι. Δεν με περίμενες. Κάθε μέρα. Πώς με βρήκες? Τι θες εδώ? Πώς σε βρήκα. Ρώτησα τους γείτονες. Τι θα πει πώς σε βρήκα? Τι έχεις? Άρρωστος είσαι. Καλά, σε παραδέχομαι. Στοίχημα έβαζα ότι δεν θα αντέχεις πάνω από 2 μήνες. Τέτοια ντομάτα δεν έχεις ξαναφάει. Και το τυρί. Σοβαρά. Και μετά έρχομαι εδώ και βλέπω όλα αυτά. Και λέω μέσα μου, να δεις που αυτός το εννοεί. Γι' αυτό ήρθες. Να δεις αν το εννοώ. Ξέχασες. Ποιος άλλος ξέχασε? Τι? Ποιος άλλος ξέρει ότι είσαι εδώ? Ποιος άλλος? Κανείς. Άρχισες πάλι να τρως δανεία σου. Μην μου το κάνεις αυτό. Γέναζες στο μπάνιο, ούτε να το συζητάμε. Καλώς όρισα. Είσαι ψήνες. Δεν ξαναπέζω εγώ μαζί σου. Δεν σέβεσαι τα παντελόνια σου, ρε. Έχει χάρη που είσαι γυναίκα και είσαι και τρελή. Παίζω βροχές και ας ελπίσουμε ότι θα ρίξει καμιά σταγόνα γιατί καταστραφήκαμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χρωστάω ένα διπλό κονιάκ από χτες. Εφτά. Εφτά. Πάντως ωραία γκόμενα. Πού τη βρήκε αυτός αυτή, ρε.
Τι έγινε, ρε μεγάλε. Ακουβαλήσεις κι άλλους κοπρίτες εδώ χάμω, ε. Κοινόβιο θα το κάνετε. Τι έγινε, θα μας δείρεις κιόλας. Έλα, έλα, δεν θέλω μαλακίες τώρα. Μας πουλήσει και τσαμπουκά χρονιάρες μέρες, κατάλαβες. Τι έγινε εδώ, μωρέ. Τι είναι αυτά τώρα. Δεν τον είδες. Δεν τον είδες. Θα με φάει κανένας λύκος μόνη μου εδώ πέρα. Εντάξει, όσο θα μείνεις, μη δίνεις αφορμές. Εντάξει, μονάχα αυτό συζητάω. Παράτα με. Πώς μας το παίζεις τώρα, νομοταγείς. Φοβάσαι τι θα πούν οι γείτονες. Μη σε κακό θα χαρακτηρίσουν. Τους φοβάσαι. Ναι, τους φοβάμαι. Αν θες να φύγω, πες το. Δεν κάνω πλάτες κανενός. Με μένα τότε στην αρχή είπες πως τα παραλέω. Πως τον έχω βάλει στο μάτι. Προχθές όμως ήσουνα και εσύ μπροστά. Ήμουνα. Και λοιπόν, τι έγινε, τον προκαλέσατε. Μόναχα εσύ δεν το βλέπεις. Όλοι είναι σύμφωνοι. Και ο δικηγόρος τα ίδια λέει, από εκεί ερχόμαστε. Κάτι πρέπει να γίνει μετά αυτόν. Τι να γίνει δηλαδή, να το διώξει από το σπίτι του. Το πατρικό του δεν είναι. Μας παριστάνει για το θύμα δηλαδή τώρα. Αν δεν μπορείς εσύ, θα πάμε και παραπάνω. Κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. Εγώ μια φορά δεν ανακατεύομαι. Και στον Πρωθυπουργό να πάτε, το ίδιο μου κάνει. Να δω όμως τι θα πείτε. Ήρθε κάποιος και με στραβοκοίταξε. Τώρα εσύ νύπτεις τα σκύρα σου, έτσι. Όταν όμως... Αυτό θες να το συζητήσουμε τώρα. Ο Μετζελόπουλος, ο δικηγόρος πάντως, άλλα μας είπε. Κάντε ό,τι σας φωτίσει ο Θεός. Αν είχες οικογένεια και παιδιά, θα καταλάβαινες. Αυτός δεν είναι σαν και εμάς. Αυτά μου είπε, αυτά σου λέω. Να του πεις να έρθει στη δουλειά. Πες του, θα το σκεφτώ. Εντάξει, θα δω τι θα κάνω. Εσύ καλά είσαι? Καλά είμαι. Εσύ? Καλά είμαι. Κάτι προβλήματα με τους γείτονες έχω. Βαγγέλη, μ' ακούς? Ήρθε προχθές και σε έψαχνε εκείνος με το... Ο Τσέχος ρωτούσε αν ξέρω που είσαι και τι κάνεις. Εγώ δεν του είπα τίποτα. Χάλια έγινε, ρε. Ο Τσέ πέρασε από την Αθηνά και με ψάχνει. Εσένα. Ε, και τι. Ο Τσέ δεν ξέρει τίποτα. Πάτα ρε παιδί μου.
Πέστε μου τώρα! Κράτα, μισό λεφτό. Άστος, ρε Βαγγέλη. Εντάξει, σε. Τι σου είχα πει, όμως, μηνό. Πώς σε λένε. Πώς σε λένε τώρα, Βεντζί μου, Βεντζί. Να βράζει ένα κούρβα μάτσινο. Πώς σε λένε. Για πιερδούλα. Σιγά, σιγά, σιγά. Εντάξει. Εντάξει, φίλε. Εντάξει με. Πήγαινε βασιλά τράπη. Από τον πατέρα μου τώρα. Έλα, ρε, δεν έγινε τίποτα. Εντάξει, αφού σε καλά. Αφού σε καλά, ρε. Όπα. Εντάξει, είμαι. Ζαλίζεσαι, ε? Έλα, έλα. Έλα, φτάσαμε. Εδώ, περίμενε. Δεν μου λες, σίγουρα αυτό είναι το σπίτι σου, έτσι. Ε? Δεν ξέρω, ναι. Έλα. Όμα. Εντάξει. Εντάξει, μια χαρά. Ανέπινε, έλα. Εντάξει. Έλα. Έλα. Τι χάλια είναι αυτά. Τι έπαιρνε. Πώς τον χτύπησε. Μαζί ήσασταν. Τι δουλειά είχατε μαζί. Ρώτα τον. Όταν συνέλθει θα σου πει. Το αμάξι ποιος το έκανε αυτό το χάλι. Σε ρωτάω που τον βρήκες. Με ποιον ήτανε. Τα λεφτά. Τα λεφτά που είναι. Δεν ξέρω ρε παιδί μου. Τάσο. Δεν ξέρω ρε παιδί μου. Έλα. Κάνε το καλό. Να σου ζητήσουν και τα ρέστα. Τα ρέστα. Άδικα είστε σήμερα, μεγάλε. Μας περισσεύουν χέρια. Τι είναι αυτό? Θα βγούμε απόψε. Μη μου πεις. Ό,τι κάνεις έχει κόστος. Θα πληρώσεις τώρα. Φτάνεις εδώ το μαλακισμένο να σκάσει επιτέλους. Ή διώχτω. Αφού δεν φεύγει. Όλο εδώ γυρνάει. Τίποτα. Δεν ακούω τίποτα. Ισόβια θα σου ρίξω. Δεν θα σ' αφήσω να μου καταστρέψει τον κήπο. Μεγάλε. Μεγάλε. Μίλε, μίλε. Πώς τη λέμε, Τι με κοιτάς, ρε. Θα σκάσει, δεν τη βλέπεις.
Καλά, μη σου φεύγει όμως. Κράτατε καλά. Έλα. Έλα. Πάρτε. Κάνε λίγο. Έλα, έλα, έλα λίγο πίσω. Όχι, δεν πιάσω. Έλα, φέρτε πίσω. Όπα, εκεί. Εκεί, εκεί. Κράτα. Καλά, κράτα. Εδώ, ναι, ναι. Λοιπόν. Γαμώ την Αγία μου. Τι έχουμε εδώ. Λεξίματα. Καλέ μου άνθρωπε. Ξέρεις από άρμεγμα. Εγώ είμαι ο Πέτρος. Εσύ πρέπει να είσαι η Πέτρα του σκανδάλου. Κοίτα να μαθαίνεις. Ωραίος, κύριε Πέτρο. Δάσκαλε, πώς με βλέπεις, καλά τα πάω. Τα χέρια σου πιάνουν, το μυαλό σου είναι που... Έχει γίνει φραπέ. Γρου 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 με αυτό το μοταράκι δεν μπορώ να τα ακούω. Θα το ξυλώσω καμιά μέρα. Λοιπόν, ήρθαν στο τμήμα και μου βάλαν κολοδάχτυλο. Εγώ τους είπα ότι δεν μπορούν να σου κάνουν τίποτα. Αλλά δεν είναι αλήθεια. Αυτοί φτιάχνουν τους κανόνες. Άμα τους μπει και ο διάολος, ποιος ξέρει που μπορούν να φτάσουν. Λίγο διπλωματία δεν κάνει κακό. Γι' αυτό σου λέω, κοίτα να πας με τα νερά τους. Μη δίνεις αφορμές. Και αυτή η ιστορία με το γιο του Προέδρου, τούμπα σου γύρισε. Τι θες και ανακατεύεσαι. Θα μου κλάσουνε τα αρχίδια. Να το βλέπεις. Μια κουβέντα σου λένε και εσύ αρπάζεσαι. Βάλε λίγο νερό στο κρασί σου. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτά εδώ, τι φτιάχνεις. Α, τα βρήκα πεταμένα πίσω από το θερμοκήπιο. Κάθομαι που κάθομαι, είπα να φτιάξω το γιοφύρι στο ρέμα. Α, γεια σου. Αυτό θα τους αρέσει. Για μένα θα το κάνω, όχι για αυτούς. Μ' ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι. Αυτό εννοώ. Επικοινωνία μηδέν. Δεν είσαι συνεργάσιμος. Βλέπω για σένα το νευρικό σου σύστημα. Αν είναι να μείνεις εδώ, με αυτούς θα ζήσεις. Προς το παρόν είσαι ξένος. Τι έγινε, πού πήγες, κρύφτηκες. Πού το βρήκες αυτό. Είναι και γαμό. Θα χάσεις. Πάμε να φύγουμε, Ευαγγέλη. Δεν κράτησα αρκετά αυτή η πλάκα.
σου λείπει, ρε πουλάκι μου? Τι παραπάνω θες, τι σε τρώει? Ωραία, εντάξει, το παραδέχομαι. Βαρέθηκα. Βαρέθηκα να κάθομαι κάθε μέρα και να κοιτάω τις φασολιές να μεγαλώνουν. Με στον καθαρό αέρα είμαστε. Σπίτι έχουμε. Κοιτάς από το παράθυρο και βλέπεις το πιο ωραίο ηλιοβασίλεμα στον κόσμο. Τι ψέματα λέω. Τώρα που αποκτήσαμε και κατοικίδιο... Γιατί δεν φεύγουμε? Είχες πει ότι θα ερχόμασταν για λίγο και ύστερα θα φεύγαμε. Εσύ το είχες πει. Με αυτούς δεν πρόκειται να κάνεις χωριό. Θα σε βόλευε, Έχεις άσχημα ξεμπερδέματα. Πάμε να φύγουμε, σε παρακαλώ. Εγώ πίσω δεν γυρνάω. Θα μείνω. Άμα δεν γουστάρεις... Σήκω, φύγε. Δεν μπορώ να γυρίσω πίσω μόνη μου. Σε χρειάζομαι. Αν του μιλούσες, εσένα πάντα σ' άκουγε. Τι λες τώρα? Σε ποιο να μιλήσω? Δεν μου γάμεις τη ζωή εσύ. Δεν θα σ' αφήσω. Α, ναι. Ενώ εσύ. Τη δικιά μου τη ζωή. Και ποια ζωή. Ποια ζωή. Βάλεις τον κόλο σου τέτοια ζωή. Στη χαρίζω. Εντάξει. Τα σκάτωσα. Δεν είμαστε όλοι δυνατοί σαν εσένα. Με κυνηγάει ο Τσέ. Και από την Αθηνά που πήγε, εμένα ήθελε. Όλα στραβά πήγαν. Γι' αυτό ήρθα. Όχι! Ήρθα γιατί σηκώθηκες και έφυγες. Ήθελες να το παίξεις αγρότης. Άμα σου μπει κάτι στο μυαλό... Εγώ καθόμουν όσο ήσουν μέσα και σε περίμενα. Δικηγόροι, δικαστήρια, ψυχιατρία... Πώς έγιναν τα 10 χρόνια, 5? Και εσύ, ξέκοψες... και μας έγραψες όλους για να έρθεις εδώ. Δεν μπορείς να με αφήσεις μόνη μου. Σου χρωστάω, το ξέρω. Αλλά... Τι? Φοβάσαι τον Τζέ? Τον εαυτό μου φοβάμαι. Thank you.
κάνεις? Καλά. Καλά. Ναι. Πάρα πολύ καλά. Τι κάνεις, παίζεις? Ναι. It's Maria. She packed the bags and ran away with the motorbike. Τι? Maria. Ναι. Ran away with the motorbike. She packed the bags and she went. Πώς βρέθηκε εδώ? Στη σκούπα το βράδυ. Φέρ' την μέσα. Αρκετά προβλήματα έχει και χωρίς εσένα. Τι στίζω ρε τραβάς. Προσέλαβε ο μπαμπά να τον προσέχει. Εγώ αν ήμουν στη θέση σου θα σηκωνόμουν και θα έφευγα. Εγώ είμαι κακός δάσκαλος ή εσύ έχεις αλλούτονους. Άμα παίξω τώρα εδώ, εσύ τι θα κάνεις. Θα αναγκαστείς να κουνήσεις τον τρελό. Το θες? Δεν το θες. Τσουτσβάγκ. Ναι, μα το Θεό έτσι το λένε. Τσουτσβάγκ, όνομα που το βρήκανε. Άμα είναι η σειρά σου να παίξεις και δεν έχεις να παίξεις. Τσουτσβάγκ. Βαγ. Τσους. Βαγ. Θα γυρίσει μόνο. Έτσι είναι οι γυναίκες. Με μια κίνησή τους, τσουπτς βαγ. Και δεν έχεις την απέξη. Μόνο που δεν είναι παιχνίδι. Κάτι παίζεται, ρε. Αυτό είναι το μάγκα, είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Μήπως θα μπορούσατε να περάσετε για λίγο έξω, σας παρακαλώ. Και ποιος είσαι εσύ, ρε φίλε.
Σας παρακαλώ. Εσείς, κυρία μου. Τι να κάνω, να βγάλω καλά. Σήμερα. Δημήτρη, πάρε τη μηχανή και πάμε κάτω γρήγορα. Τι είναι αυτή, Βιβί, τι είναι αυτή, ρε. Αλλά κάτι είναι αυτή, ρε, ασφαλείτες είναι. Τι είναι, ξέρω. Άστα και τρέχα. Η δικιά σου είναι πάνω στην πλατεία με δύο μυστήριους. Έχει πιει και σήκω και τραβά να τη μαζέψεις. Περίμενε, ρε παιδάκι μου! Έπινε και χόρευε μόνη της. Σαν νεροφίδα τα κατέβαζε. Ως που μπαίνουν στο μαγαζί δύο περίεργοι και την καθίζουν κάτω και της κόπη και το χαμόγελο μαχαίρι. Α, παπά. Βιβί, λέω μέσα μου, να μα το Θεόν δεν το σκέφτηκα. Δεν ήρθαν για καλό αυτοί, είπα. Σικάγο έχουμε γίνει. Και τώρα μου λες ποιος πληρώνει τα σπασμένα. Μου δίνεις το κινητό σου. Έλα, ο Βαγγέλης είμαι. Χρόνια έχουμε να τα πούμε, ναι. Ναι. Μισό λεπτό. Ο Τσέ. Έλα. Ναι. Δηλαδή δεν ξέρετε τίποτα. Ούτε για τα όπλα, ούτε για τα σπασμένα τζάμια, ούτε τι σας θέλουν αυτοί. Μάλιστα.
Εγώ πάντως δεν συμφωνώ με αυτά τα πράγματα. Χίλιες φορές να με διαολοστείλεις παρά αυτό που κάνεις. Εδώ είμαι. Σου μιλάω. Αν ήξερα ότι θα μας έβρισκαν, δεν θα ερχόμουν. Δεν ξέρω τι θα έκανα. Μίλα μου, ρε γαμώτο. Ξέχασέ το, τελείωσε. Καλύτερα που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Να μην χρωστάει κανείς σε κανέναν. Εγώ δεν θέλω να φύγεις, σε θέλω. Πάμε από την αρχή και όπου μας βγάλει. Το ποινικό του Μητρώου το γνωρίζετε? Από την πρώτη στιγμή. Κύριε Εισαγγελέα, οι κάτοικοι του οικισμού ισχυρίζονται ότι τους τρομοκρατεί. Είναι επιθετικός και αντικοινωνικός. Εμείς εδώ δεν τον θέλουμε. Να σηκωθεί και να ξεκουμπιστεί από εκεί χάμω. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτά τα πράγματα. Εμείς, από πότε γίναμε εμείς? Δηλαδή ένας ολόκληρος οικισμός πρέπει να ανεχτεί την παρουσία αυτού του ανθρώπου? Κανείς δεν τον πείραξε. Πήγε να μείνει σε ένα ερείπιο, χωρίς τηλέφωνο, χωρίς φως. Χωρίς τηλεόραση. Του είπε κανείς τίποτα? Ήρθε και με απείλησε μέσα στο μαγαζί μου. Όλοι ήταν παρόν. Ηρεμήστε, κύριε Πρόεδρε. Αφήστε με, κύριε Μετζελόπουλε. Μετζελόπουλος, κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, με συγχωρείτε. Εμείς μια φορά ρατσιστές δεν είμαστε. Αλλά με όλα αυτά που γίνονται φοβόμαστε. Είδα και τα έκανε γυαλιά καρδιά. Γκάνγκστερ, Σικάγο γίνανε. Έχει να βρέξει από τότε που ήρθε. Αυτό που κουβαλήσατε. Αυτό που ακούστε. Ο κύριος Βαλιώτης έχει δίκιο. Με δεδομένο και το παρελθόν του. Η ψυχιατρική εξέταση είναι το μόνο που μπορεί να γίνει προς το παρόν. Αυτό το περιθώριο μας δίνει ο νόμος. Τελειώσαμε. Μπορείτε να μου εξηγήσετε τι σημαίνει αυτό με την ψυχιατρική εξέταση? Αφήστε το, αυτό θα το ρυθμίσουμε εμείς. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Ήξερες τι κουμάς είναι και δεν μας είπες τίποτα. Αυτό είναι που δεν κάνεις πλάτες κανενός. Πας να μου βγάλεις τρελό τώρα. Δεν είναι δικαιοσύνη. Αυτός έχει πάρει ανθρώπους στο λαιμό του. Παρακαλώ. Μιλάτε, κύριε Πρόεδρε. Λυπάμαι, αλλά έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, εδώ δεν σε χωράει ο τόπος. Κανείς δεν μπορεί να με διώξει από το σπίτι μου. Όταν στα έλεγα δεν μ' άκουγες. Αφορμή ζητάγανε και εσύ τους την έδωσες. Τι θες να σου κάνω τώρα? Δεν μου αφήνεις κανένα περιθώριο. Μόνος μου θα έρθω. Κοίτα ένας έτοιμος, στις 7. Μην μπαίνεις στον κόπο.
Χειροπέδες δεν θα μου βάλεις. Το πρώτο εισαγωγό μου. Στο τέλος του διαδρόμου δεξιά. Σάββατο σήμερα. Παρακαλώ, καθίστε. Πώς ονομάζεστε, κύριε? Φαρμακόρης Ευάγγελος. Δεν καταλαβαίνετε ότι δεν μας συμφέρει. Χάνουμε τον έλεγχο. Και αυτά ως γνωστόν πάνε χιονοστιβάδα. Το ένα φέρνει το άλλο. Και θα δεις για πότε θα βρεθούμε να προσπαθούμε να εξηγήσουμε τα ανεξήγητα. Δίκιο έχεις. Αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς. Τι μας το λες? Ποιος το ξεκίνησε? Τι σημασία έχει που το ξεκίνησε? Αυτός το ξεκίνησε. Εμείς στην αρχή το συμπαθούσαμε. Τώρα έχουν στραφεί όλοι εναντίον του. Κοιτάξτε να μαλακώσει το πράγμα, γιατί αν αρχίσουν οι ερωτήσεις, εγώ δεν μπορώ να καλύψω κανέναν. Τον κόλο μου θα φυλάξω πρώτα. Όπως θα κάνατε κι εσείς. Τον κόλο του θα φυλάξει πρώτα. Με συγχωρείς, ρε Γεωργία. Καλά σας λέει ο Πέτρος. Συνήθως. Ειδήσεις, σύριαλ, ποια από αυτά προτιμάτε? Δεν βλέπω τηλεόραση. Αλήθεια, καθόλου. Δεν έχω τηλεόραση. Τυχερός είστε, δεν χάνετε και τίποτα. Ραδιόφωνο, εφημερίδες. Τίποτα. Δεκάρα δεν δίνω τι γίνεται στον κόσμο. Εκεί δεν το πάτε. Για δεν ρωτάτε, κατευθείαν να τελειώνουμε. Είμαι αντικοινωνικό στοιχείο. Αυτό δεν θέλουμε να αποδείξουμε. Τι το γυροφέρνουμε, αφού όλοι ξέρουμε τι θα βγει στο τέλος. Τι να σας πω τώρα. Κάγκελα για όλους ίδια είναι. Τα όρια του καθένα είναι διαφορετικά. Αλλά εγώ ένα πράγμα έχω να σας πω. Ότι είναι πολύ προσβλητικό να σε διώχνω από κάποιον τόπο. Πολύ προσβλητικό. Διαβολιώτη, έχεις ένα μισό λεπτό.
Και βαλτός να ήταν. Άστο, άστο. Από ό,τι φαίνεται με αυτό θα κυκλοφοράω τώρα. Έλα, μωρέ. Εντάξει, χέσου τους. Τίποτα παιδιά θα του κάνανε. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εγώ καθάρισα. Εσύ να δούμε πώς θα καθαρίσεις. Γιατί, από ό,τι φαίνεται, κακά ξεμπερδέματα θα έχεις. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε να κάνουμε με το φαινόμενο Τσουτσβάνγκ, όπου είναι η σειρά σου να παίξεις και δεν έχεις τι να παίξεις. Γι' αυτό και εγώ τι θα κάνω, θα κουνήσω τον τρελό. Θα πάρω τη Μαρία και θα φύγουμε. Κάτσε να χαιρετήσω κιόλας τους ανθρώπους. Μας χαιρετάει. Ποιος παλικαράς το σκίσε τα λάστιχα. Οι γιατροί δεν σας το κάναν το χατήρι. Αλλά τελικά πάλι το δικό σας θα περάσει. Δηλαδή τι, θα φύγει. Με την πρώτη πτήση. Είσαι και πολύ μαλάκας. Μαρία! Φύγουμε. Δεν βλέπεις τίποτα. Να μας τρελάνουν, θέλουνε. Μου το παθιάθηκε. Thank you.
Σηκωθείτε και φύγετε από το χάμο, μην έχουμε και χειρότερα. Λοιπόν, εσείς μυαλό δεν βάζετε. Τσαμπουκάδες με τα πρόβατα, ε. Επηγόντως, είναι ανάγκη να τον βρούμε πρώτοι. Για τα σκυλιά κουραστήκαμε, να τους βάλουμε λίγο νεράκι. Φτάσαμε. Ο Θεός είναι μεγάλος, μη ανησυχείς. Ξεσηκώνεις και τους άλλους. Δεν βλέπεις τι κάνεις. Δεν ξεσηκώνω κανέναν. Μόνοι τους ήρθανε. Ούτε που τους ξέρω τους περισσότερους. Θα βρεθείτε όλοι μπλεγμένοι. Ας την αστυνομία να κάνει τη δουλειά της. Αν η αστυνομία δεν μπορεί να επιβάλλει τον νόμο, θα τον πάρουμε εμείς στα χέρια μας. Έχεις ευθύνη που τον κάλυπτες στον καιρό. Πιάσατε και παρτίδες. Εγώ? Ποιες παρτίδες? Έλα, εγώ είμαι. Τι έγινε, ξεκίνησαν? Πότε του χρόνου! Νέα στοιχεία έρχονται στο φως για την απόπειρα ανθρωποκτονίας που έγινε χθες το απόγευμα στον οικισμό Νέο Παραδείσι της Αχαΐας. Οι κάτοικοι της περιοχής καταγγέλουν ότι ο Ευάγγελος Φαρμακόρης μαχαίρωσε εμψυχρό με πρόθεση να σκοτώσει τον 25χρονο Αναστάσιο Νικολόπουλο μπροστά στα μάτια της και στη συνέχεια διέφυγε προς άγνωστη κατεύθυνση. Η ρεπόρτερ μας Άρτεμις Δήμα εντόπισε το σπίτι της οικογένειας του φερόμενου ως δράστης. Πρέπει να κάνουμε και ένα μπλοκ. Ελάτε, ελάτε, θα σας δείξω εγώ. Αθηνά,
μπορείτε να δηλώσετε για αυτό που έκανε ο γιος σας. Ο γιος σας κρύβεται. Αν μπορούσε να σας ακούσει, τι θα του λέγατε? Η θετή μητέρα του δράστη απέφυγε να κάνει το παραμικρό σχόλιο μπροστά στις κάμερες. Τις τελευταίες ημέρες, κλεισμένη στο μικρό σπιτάκι της οδού Ανθέων, ζει ολομόναχη τη δική της εβδομάδα των παθών. Το δράμα της, σύμφωνα με μαρτυρίες των περίοικων, άρχισε πολλά χρόνια πριν. Τότε που ο Βαγγέλης έμπλεξε με τα ναρκωτικά. Εγώ το περίμενα. Και τον πατέρα του αυτός τον έφαγε. Άσωτος. Στείλτε κι άλλους. Δεν φτάνουν αυτοί. Όσους μπορείτε. Σας είπα, είναι ανάγκη να τον βρούμε πρώτοι. Έκλεινα σαν καρ και ου και εδώ κατέμει φαγή. Έδειψησα και ου και μποτίσα τέμε. Ξένος ήμι και ου συνηγάγεται με. Γυμνός και ου περιεβάλλεται με. Ασθενής και εν φυλακή και ου και πεσκέ. Τι έγινε, πρόεδρε? Τι σου είπανε, πώς είναι? Σαν πως ξέρουνε, καλύτερα λέει, αλλά να περιμένουμε. Τα σκυλιά βρήκανε τη σφυλιά που κοιμήθηκε χθες το βράδυ. Είναι ζήτημα ωρών. Οι δικοί μας συνεχίζουν. Πού θα πάει, θα τον πιάσουμε τον αλήτη? Είχαμε έναν φωνιά μέσα στο σπίτι μας και δεν το ξέραμε. Λες και άνοιξε γη και τον κατάπιε. Το παιδί! Που δεν με επίσατε. Ο Ειρηναίος βγαίνει από τον Πανάγιο Τάφο και μεταδίδει το Άγιο Φως στους επικεφαλείς των Ορθοδόξων Δογμάτων και τους πιστούς. Ο Αρμένιος Πατριάρχης, ο οποίος κατά παράδοση εισέρχεται μαζί του μέχρι τον προθάλαμο του Παναγίου Τάφου, επιχείρησε δια της βίας να καταστρατηγήσει αυτό το αντιαφισβήτητο δικαίωμα του Ελληνοορθόδοξου Πατριάρχη και να βγει εκείνος πρώτος με το Άγιο Φως. Η ένταση που δημιουργήθηκε και μέσα στον Πανάγιο Τάφο συνιστά τη μέγιστη ασέβεια. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων τόνισε πως ένα ποτήρι νερό. Οι αδελφοί είναι προετοιμασμένοι να υπερασπίσουν ακόμη και με το αίμα τους τα πανάρχια προσκυνήματα που κατέχουν. Το ανθρωποκυνηγητό των αρχών για τον εντοπισμό του Ευάγγελου Φαρμακόρη συνεχίζεται με αμύωτη ένταση. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που έρχονται στο φως της δημοσιότητας, ο καταζητούμενος εδώ και δύο ημέρες, Ευάγγελος Φαρμακόρης, είχε αποφυλακιστεί πριν από 9 μήνες από τις ψυχιατρικές φυλακές, ενώ είχε εκτίσει ποινή 5 ετών για διακίνηση και χρήση ναρκωτικών. Το θύμα της επίθεσης, Αναστάσιος Νικολόπουλος, που νοσηλεύεται στην εντατική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Πατρών, παρουσιάζει κάποια σημάδια βελτίωσης. Οι γιατροί όμως επισημαίνουν ότι η κατάστασή του παραμένει εξαιρετικά κρίσιμη. Οι αστυνομικές αρχές έχουν επικεντρώσει τις προσπάθειές τους. Λες να την γλιτώσει? Μακάρι. Η Μαρία.
Μην ανησυχείς, είναι μαζί μου στο τμήμα. Χάλια σε κάνανε. Τον φέρνουμε. Ο μικρός πώς πάει? Τη νύχτα τον ξαναβάλαν χειρουργείο. Μια λένε έτσι, μια αλλιώς. Άσε να δούμε. Δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Κάτι θα γίνει, παιδιά. Ένα κομμάτι γυαλόχαρτο μπορείς να μου βρεις. Ψηλό. Δεν μπορείτε να μπείτε. Άσε με, Χριστιανέ μου, δεν μπορώ να μπω. Αφήστε την. Ένα ποτήρι νερό θέλω. Είναι ικανή να μην ξαναφέσουν απέντες στο πόδι μου στο καφενείο. Αλλά δεν μπορούσα να μην έρθω. Το σκέφτηκα, το ξανασκέφτηκα. Θα το είχα βάλει στη συνείδησή μου. Τέτοιοι άνθρωποι είναι. Δεν δίνουν το αγγέλιο τους νερό. Νερό. Ποιο νερό. Έχουμε πει το νερό νεράκι. Τα λεφτά. Αυτό μονάχα έχουν στο νου τους. Μασούρια θα τα κάνετε, τους λέω. Που αυτοί δεν ακούν. Δεν τους σταματάει τίποτα. Πήρε αυτός ο άλλος, ξέρω εγώ, ο Γιάννης. Πήρε και έβαλε τη φωτιά πέρσι στα καψόλα. Θησαυρίζουν, ξέρω εγώ, με τον πρόεδρο. Οι κόπεδα τα κόβουνε. Και εσείς, φταίτε και εσείς που τους καλύπτετε. Εσύ, εσύ που με κοιτάς, τόσο καιρό τους κάνεις πλάτες. Και για τα οικόπεδα ήξερες,
και για τα οικόπεδα που κόβουν στα καμένα και για τα ξύλα και για τις ρωσίδες και για το μηχάνημα. Το μηχάνημα. Το έχει πειράξει το μηχάνημα και κλέβει τον κοσμάκι. Που είναι παράνομο, εμένα δεν με νοιάζει, αλλά όχι και να μας κλέβει. Μια φορά μόναχα κέρδισα. Προχθές. Την ώρα που οι άλλοι έξω. Όλοι τους πέσαν πάνω του. Όλοι μαζί και αυτός μονάχος. Ρωτήστε για την Αγγελικούλα, την κόρη του Αλβανού. Ήταν εκεί και τα δε όλα. Μαλακισμένο. Δόξα σε ο Θεός. Διέφυγε το κίνδυνο. Συνέφω και γίνε προς κεφάλι για το παιδί το κνουδάλο που ύπνος το έχει πάρει.
να κοιμηθείς σαν βασιλιάς και πριν καλοξυπνήσει μέσα από τα βάτα τη σιωπή. Γύρισε ψηλά